Hi, I'm here to read your story. Γεια σου ρε μάγκες. Με λένε Αλέξανδρο και έπαιζα το ρόλο στο θεατρικό του Into the Woods, έπαιζα το ρόλο του Λύκου και του narrator. Δηλαδή το αφηγητή. Το αφηγητή, οκ. Για πες μας λίγο για το ρόλο του Λύκου. Στο ρόλο του Λύκου φορούσα μια γούνα και ένα καπέλο στο οποίο έβαλα εγώ στο σπίτι μου αυτιά. Να φαίνεται σαν να είναι καπέλο ενός Λύκου. Gentleman, ναι. Gentleman. Πρέπει να πω και τα ευχαριστώ στην κυρία Άννα που μου κάνει μακιάζ και μου κάνει να φαίνομαι πιο ρεαλιστικά, πιο πολύ σαν Λύκος. About a kilometer further in the woods, her house stands under 3 large oak trees. Look at this. Big and large. Ήταν λίγο δύσκολο εκείνο το κομμάτι που έπαιζε, διότι έπρεπε να πάω μέσα να γυρίσω μέσα στη σκηνή και να με ξεβάψουν γρήγορα και να πω κάποια λόγια εκεί πέρα λίγο... Λόγια ως αφηγητής. Ναι. Και ενώ με ξέβαφαν, έπρεπε και να μιλήσω ταυτόχρονα. Και τι έκανες λοιπόν? Έπρεπε να πάρω το μικρόφωνο και να μιλάω και να πω τα λόγια μου. Mother says straight ahead, not to delay or be misled. But slowly, hot and harsh. The birds are singing sweet. Always the birds go bling. Πώς σου φάνηκαν τα χορευτικά? Τα χορευτικά Mother said, δεν come on, φάνηκαν babe, πολύ follow the path and δύσκολα. demonstrate. Σε μερικές πρόοδες συντονιστήκαμε, φέραμε να συντονιστούμε. Πολύ ωραία. Αλλά έρχεται μετά ο Φούρναρης και τους φάζει την κοιλιά και μετά βγαίνει από την κοιλιά και η κοκκινοσκουφίτσα και η γιαγιά της. Οκ, οπότε είχε πλάκα. Αυτή ήταν δύσκολη σκηνή, πώς ήταν? Είχε πλάκα. Και ήταν αστείο. Και πώς αντέδρασε η κοκκινοσκουφίτσα όταν την έφαγες? Πιστεύω τρομοκρατήθηκε. Γιατί, τι ήταν η αντίδραση της, τι έκανε? Grandmother, why do you have Ούλιαξε. Ούλιαξε. Ούλιαξε δηλαδή. Και εσείς, άμα σας έτρωγε κάποιος. Εντάξει, λογικό. Oh my grandmother, what a big, terrible and wet mouth you have. We better do it! Strange. Where's the little one? Για τις πρόβες. Οι πρόβες, να πω την αλήθεια, για όλο αυτό το έργο που είδατε, εμείς καταβάλαμε μεγάλες προσπάθειες και σε πολλές πρόβες, πολλές ώρες γενικά. Εσύ είχες και χορευτικά, είχες και το προσωπικό με την κοκκινοσκουφίτσα. Ναι. It's the red cape. I will get that red cape even it is from his stomach. What a fright! How dark and cold was it inside that roof? Πες μου και το δεύτερο ρόλο, ο άλλος ρόλος. Ο αφηγητής δεν ήταν τόσο δύσκολος πιστεύω, γιατί καθόμουν στην καρέκλα και ουσιαστικά μίλαγα στο κοινό. Αλλά είχε τη δυσκολία του ότι έπρεπε να συντονίσω και τους. Γιατί ο αφηγητής συντονίζει όλο το θεατρικό, συντονίζει όλους τους ρόλους και να πρέπει να θυμάσαι λόγια να μην κάνεις λάθος. Αλλά εγώ πιστεύω ότι τα πήγα μια χαρά. Όχι πιστεύω. Ναι, το κοινό ενθουσιάστηκε. Οπότε είχες και μικρόφωνο. Την πρώτη σκηνή είχα μικρόφωνο. Α, δεν είχες μικρόφωνο όπως τώρα κρατάς το μικρόφωνο στο χέρι, ας πούμε. Με τι μικρόφωνο? Α, ψήρα, οκ. Αλλά η φωνή σου ήταν τόσο δυνατή που δεν χρειαζόσουν ψήρα. Ναι. Πολύ ωραία. Κάτι που σου άρεσε από τις πρόβες ή τη γενική πρόβα εκεί στη Λεόντιο? Νομίζω με εντυπωσία και μου άρεσε και με εντυπωσίασε πως κάναμε πρόβες σε ένα τόσο μεγάλο αμφιθέατρο. Αυτά δηλαδή συνήθως συνηθίζαμε να κάνουμε πρόβες
κάτω στο φροντιστήριό μας που ο χώρος δεν είναι και πολύ μεγάλος. Βάλε, and hello. Και τέλος έχω να πω, αντιμετωπίσαμε πολλές δυσκολίες στις πρόβες μας και καταβάλαμε πολλές ώρες προσπάθειας, αλλά το τέλος ήταν εντυπωσιακότατο και οι κόμποι μας ανταμείφθηκαν, διότι το κοινό ενθουσιάστηκε. Σωστό. Ναι. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν, μέχρι την επόμενη παράσταση. Να έχετε ένα καλό απόγευμα, χαιρετίσματα και γεια σας.